Αγαπητές μου μαθήτριες, αγαπητοί μου μαθητές, φίλοι, φίλες, όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, γεια σας για μία ακόμη φορά. Σεπτέμβρης, ανοίγουν τα σχολεία, στην Ελλάδα ανοίγουν 11 Σεπτεμβρίου πάντα. Στις χώρες σας πότε ανοίγουν τα σχολεία, άραγε? Άνοιξα λοιπόν τον κατάλογο με τα βίντεο που έχω σκοπό να κάνω με τα θέματα και διαπίστωσα ότι έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω ένα βίντεο για τη γραμματική. Και συγκεκριμένα σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο για τους χρόνους των ρημάτων. Έχουμε ήδη δει τον ενεστώτα, ενεργητικής και παθητικής φωνής, έχουμε δει τον αόριστο, έχουμε δει τον παρατατικό των ρημάτων της ενεργητικής φωνής, που είναι πολύ απλός, δεν έχουμε δει όμως τον παρατατικό των ρημάτων των παθητικών, τα ρήματα δηλαδή που τελειώνουν σε με. Αν λοιπόν σας ενδιαφέρει αυτό το θέμα, και δεν βαριέστε πάρα πολύ με τη γραμματική, μπορείτε να μείνετε να ακούσετε τι έχω να σας πω. Ίσως σας βοηθήσει. Τα ρήματα τα παθητικά στα ελληνικά, αυτά που σημαίνουν είτε ότι κάτι συμβαίνει σε μένα, είτε ότι κάτι παθαίνω, είτε ότι βρίσκομαι σε μια κατάσταση, τέλος πάντων, αυτά που τελειώνουν σε με και γράφεται με αλφαγιώτα αυτό το με, έχουν 4 υποκατηγορίες. Δηλαδή όλα τελειώνουν σε με, αλλά πριν από αυτό το με, έχουν διαφορετικά φωνήεντα. Και έτσι, έχουμε τα ρήματα που τελειώνουν σε όμε, όπως το έρχομαι, εργάζομαι. Τα ρήματα που τελειώνουν σε άμε και είναι μόνο 4, κοιμάμαι, λυπάμαι, θυμάμαι και φοβάμαι. Τα ρήματα που τελειώνουν σε ιέμε, όπως γεννιέμαι, για παράδειγμα. Και τα ρήματα που τελειώνουν σε ούμε, ασχολούμαι, ενοχλούμε κτλ. Όλα αυτά τα ρήματα στον παρατατικό, στο χρόνο δηλαδή που δείχνει ότι κάτι είτε γίνονταν συνέχεια, είχε μια διάρκεια, είτε στο παρελθόν επαναλαμβάνονταν, τα ρήματα αυτά έχουν μία σχεδόν κοινή κατάληξη, με μικρές διαφοροποιήσεις. Τα ρήματα που τελειώνουν σε όμε. Για παράδειγμα, έρχομαι. Παλιά ερχόμουν. Εγώ ερχόμουν, εσύ ερχόσουν, αυτός ερχόταν. Εμείς ερχόμασταν, εσείς ερχόσασταν και αυτοί έρχονταν. Σκεφτόμουν, σκεφτόσουν, σκεφτόταν. Σκεφτόμασταν, σκεφτόσασταν και σκέφτονταν. Σκεφτόταν ένα άτομο, σκέφτονταν πολλά άτομα. Αυτές τις καταλήξεις έχουν και τα ρήματα που τελειώνουν σε άμε με μία μικρή διαφοροποίηση. Κοιμάμαι. Εγώ κοιμόμουν, όπως σκεφτόμουν, εσύ κοιμόσουν, σκεφτόσουν, αυτός κοιμόταν, σκεφτόταν, εμείς κοιμόμασταν, σκεφτόμασταν, εσείς κοιμόσασταν, σκεφτόσασταν και αυτοί κοιμούνταν αντί για σκέφτονταν. Κοιμούνταν αυτοί οι πολλοί άνθρωποι, αυτές οι γυναίκες, κοιμούνταν, φοβούνταν, θυμούνταν και λυπούνταν. Αυτή είναι η μόνη διαφορά που έχουν τα ρήματα της ομάδας σε άμε.
από αυτά που τελειώνουν σε «ομε». Τι συμβαίνει με τα ρήματα της ομάδας που τελειώνει σε «ιεμέ», όπως το «γενιέμαι». Εγώ γεννιόμουν, ερχόμουν, γεννιόμουν. Επειδή στα ρήματα αυτά έχουμε ένα «ή» εκεί, αυτό το «ή» εξακολουθούν να το έχουν στον παρατατικό. Εγώ γεννιόμουν, εσύ γεννιώσουν, ερχόσουν, γεννιώσουν. Αυτός γεννιόταν, εμείς γεννιόμασταν, όπως ερχόμασταν, εσείς γεννιώσασταν, ερχόσασταν και αυτοί γεννιούνταν. Εδώ είναι όπως το φοβούνταν, λυπούνταν, όχι γεννιόνταν, γεννιούνταν. Τα ρήματα που τελειώνουν σε «ούμε», ενοχλούμε, κρατάνε αυτό το «ου» στον παρατατικό που έχουν πριν την κατάληξη. Δηλαδή, εγώ ενοχλούμουν, όχι ενοχλόμουν, ενοχλούμουν, εσύ ενοχλούσουν, αυτός ενοχλούνταν, εμείς ενοχλούμασταν, εσείς ενοχλούσασταν, αυτοί ενοχλούνταν πάλι. Βλέπετε ότι και ένας, αυτός, και πολλοί, αυτοί, έχουν τον ίδιο τύπο. Ο φίλος μου ενοχλούνταν όταν γύρω κάποιος έκανε φασαρία και οι φίλοι μου, πολλοί φίλοι, ενοχλούνταν όταν κάποιος γύρω έκανε φασαρία. Αυτή είναι η διαφορά που έχει αυτή η ομάδα από τις άλλες όλες ομάδες, όπου το τρίτο πρόσωπο του ενικού, αυτός, αυτή, αυτό, είναι διαφορετικό από το τρίτο πρόσωπο του πληθυντικού, αυτοί, αυτές και αυτά. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι είναι εύκολος ο παρατατικός των παθητικών ρημάτων. Είπαμε ότι τον παρατατικό το χρησιμοποιούμε για κάτι το οποίο γίνονταν κατ' επανάληψη ή για κάτι το οποίο είχε διάρκεια στο παρελθόν. Κάτι που συνέβαινε κατ' επανάληψη. Κάθε φορά που συζητιόταν αυτό το θέμα, ο συνάδελφός μου εκνευριζόταν πάρα πολύ. Το θέμα συζητιόταν κάθε φορά, ο συνάδελφός μου εκνευριζόταν κάθε φορά. Πολλές φορές αρνούνταν να μου πει τι του συνέβαινε ο συνάδελφος. Γιατί εκνευρίζεσαι, παιδί μου? Αρνούμε, δεν σου λέω. Αρνούνταν να μου πει τι του συνέβαινε, για ποιο λόγο εκνευριζόταν. Αρνούμε, τέταρτη ομάδα, είπαμε ένα και πολλά έχουν την ίδια κατάληξη. Επίσης, είπαμε ο παρατατικός χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να πούμε ότι κάτι είχε διάρκεια στο παρελθόν. Παράδειγμα, χτες όλη μέρα ασχολούμουν με την καθαριότητα του σπιτιού. Πολλή δουλειά. Εγώ ασχολούμαι, χτες εγώ ασχολούμουν όλη τη μέρα, από το πρωί μέχρι αργά το απόγευμα. Τόσο καιρό παιδευόμασταν να βρούμε λύση σε αυτό το πρόβλημα και τελικά ήταν πολύ απλό. Εγώ παιδεύομαι, εμείς παιδευόμαστε, εμείς παιδευόμασταν. Διάρκεια λοιπόν και επανάληψη. Θυμάμαι, όταν εργαζόμουν σε αυτή την εταιρεία, είχε διάρκεια αυτό το πράγμα, μια φορά το μήνα συναντιόμασταν στις συνεδριάσεις. Επανάληψη. Μια φορά το μήνα συναντιόμασταν στις συνεδριάσεις. Για να δούμε λοιπόν. Θέλετε να δοκιμάσετε τι ξέρετε, τι μπορείτε. Τώρα αμέσως. Αν θέλετε ξαναδείτε μία φορά το βίντεο, αν δεν σας είναι πολύ γνωστά όλα αυτά, και δοκιμάστε να βάλετε το ρήμα στον σωστό τύπο στις προτάσεις που θα σας πω. Μπορείτε να το σταματήσετε λίγο, το σταματάτε κάθε φορά για να σκεφτείτε. Δείτε την πρόταση. Ενώ εγώ κοιμάμαι στον παρατατικό, η κόρη μου
σκέφτεται τι θα κάνει το βράδυ. Είναι δύο πράξεις που γίνονταν παράλληλα. Ενώ εγώ κοιμόμουν, η κόρη μου σκεφτόταν τι θα κάνει το βράδυ. Όταν ήμασταν νέοι, δεν φοβάμαι, αλλά εμείς, να ταξιδεύουμε μόνοι. Τι κάναμε όταν ήμασταν νέοι? Δεν φοβόμασταν να ταξιδεύουμε μόνοι. Δεν φοβόμαστε τώρα, δεν φοβόμασταν τότε να ταξιδεύουμε μόνοι. Όσες φορές μας επισκέπτομαι, ας πούμε αυτοί, πολλοί άνθρωποι, περνούσαμε πολύ ωραία. Όσες φορές μας επισκέπτονταν πολύ, περνούσαμε πολύ ωραία. Κάποτε τώρα συναντιέμαι, αλλά παλιά εγώ κάποτε πολύ συχνά με τους φίλους μου. Τι έκανα? Κάποτε συναντιόμουν ή, έχει το ή, είναι ρήμα σε είμαι, πολύ συχνά με τους φίλους μου. Κάθε φορά που τον έβλεπε σε αυτή την κατάσταση, το ρήμα είναι στενοχωριέμαι. Τι έκανε? Κάθε φορά που τον έβλεπε σε αυτή την κατάσταση, στενοχωριόταν πολύ. Το να έχεις πολλά παιδιά, παλιά, το ρήμα είναι θεωρείται φυσιολογικό. Το να έχεις πολλά παιδιά, παλιά θεωρούνταν φυσιολογικό. Αυτό το να έχεις αυτό το πράγμα, ένα πράγμα, θεωρούνταν φυσιολογικό. Για πολλούς λόγους. Στην Ελλάδα τώρα συνήθως υπάρχουν 2 παιδιά σε κάθε οικογένεια. Νομίζω πως πριν από 10 χρόνια το κτίριο αυτό ακόμη, το ρήμα είναι κατοικούμε. Έχω μέσα ανθρώπους που ζουν. Τι έκανε το κτίριο? Κατοικούνταν. Κατοικούνταν. Όταν ήμασταν παιδιά, παίζαμε κρυφτό και το ρήμα είναι κρύβομαι. Τι κάναμε? Στις αυλές των γειτόνων. Όταν ήμασταν παιδιά, παίζαμε κρυφτό και κρυβόμασταν. Τώρα κρυβόμαστε, κρύβουμε. Και παλιά κρυβόμασταν. Και μια τελευταία πρόταση. Νομίζω ότι παλιά εργαζόσαστε, είναι το ρήμα, και εσείς στην ίδια εταιρεία. Νομίζω ότι παλιά εργαζόσαστε, τι κάνατε? Εργαζόσασταν και εσείς στην ίδια εταιρεία. Θα βάλω μερικές ακόμη προτάσεις κάτω στην περιγραφή του βίντεο, οπότε μπορείτε να συνεχίσετε με την εξάσκηση στον σχηματισμό του παρατατικού. Αυτά για σήμερα. Φοβάμαι ότι θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο. Ελπίζω να μην είναι και πολύ κουραστικό. Έχετε πάντα βέβαια τη δυνατότητα
να το δείτε σε μεγαλύτερη ταχύτητα για σας που καταλαβαίνετε καλύτερα τα ελληνικά ή που βαριέστε λίγο με αυτό το θέμα, γιατί το ξέρετε ήδη πολύ καλά. Αν θέλετε γράψτε μου κάτω επιθυμίες σας. Έχω εγώ, όπως σας είπα, έναν κατάλογο με θέματα που θέλω να κάνω βιντεάκια με αυτά, αλλά αν έχετε κάποια επιθυμία μπορεί να αλλάξω τις προτεραιότητες. Να κάνω κάτι πιο γρήγορα από ό,τι είναι στη λίστα μου. Αυτά τα ολίγα για σήμερα. Ελπίζω να είστε καλά και να τα πούμε και την επόμενη εβδομάδα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.